Γιατί πρέπει να στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Κόκκινα φεγγάρια, γκάρας, επεισόδιο. Δεν πληρώνει κανένας τίποτα. Φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ στο γκαράζ του φίλου μου του Σταμάτη του Ακροτηριανάκη και θα μας δείξει ο Σταμάτης το MITAF το 10. Ένα μηχανάκι το οποίο δεν έχει πουλήσει στην Ελλάδα, αλλά είναι δυνατό, έχει άλογα. Έχει άλογα, είναι ωραία μοτοσυκλέτα. Και μπορεί να μην είναι φτιαγμένη στο Dark Side of Japan όπως υποστηρίζει η Yamaha, αλλά είναι Ιαπωνέζικα. Να τα λέμε αυτά. Και επειδή εμείς ξεκινάμε τις business μας διαφορετικά εδώ στην Ελλάδα, στην Κρήτη, για το καλό ο Σταμάτης θα μου βάλει και μια τσικουδιά να πιω. Για το καλοχωσόρισμα. Ναι, γιατί ναι, με φιλοξενεί. Στην Αγγλία είμαστε, στην Αγγλία γίνεται το βίντεο. Καλώς ήρθατε. Και βλέπετε, εμείς εξάγουμε την τσικουδιά, την πάμε γύρω-γύρω. Λοιπόν, στην υγεία σας, ευχόμαστε όλοι να είστε καλά και πιο καλά από εμάς πολλές φορές. Λοιπόν, Σταμάτη, γενικά έχεις γυμνά μηχανάκια. Ναι. Ναι, δεν τα λες και τελείως ντυμένα, αλλά είχαν... Φορούσανε σουτιέν δηλαδή. Είχαν κάτι παραπάνω από αυτό, ας πούμε. Είχαν ένα φεριγκάκι δηλαδή, σαν το Buick που έχεις βάλει εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Ναι, κάτι μικρό, κάτι μικρό. Να ζήτα 7,5 που το έχουμε παρουσιάσει πριν από δεκαετία, ας πούμε, είχε ο Σταμάτης. Είχε και άλλα μηχανάκια στη συνέχεια, το φεϊζεράκι, το χιλιάρι κλπ. Λοιπόν, Phaser 1000 και έρχεσαι μετά σε MITAF 10, το οποίο MITAF το 10 είναι η συνέχεια του Phaser. Είναι... Έτσι λέει η αντιπροσωπεία. Η γνώμη μου είναι ότι δεν βλέπω πολλά κοινά. Και αυτό είναι που το κάνει ξεχωριστό, θα τετρακύλινδρο το ένα, τετρακύλινδρο το άλλο, γυμνό το ένα, γυμνό το άλλο. Απλά έχει λίγο μεγαλύτερη σέλα. Αυτό να πούμε ότι έχει σέλα εδώ πέρα. Μια μικρή σελίτσα την έχει εδώ πέρα. Εκεί που εγώ αντιμετωπίζω το πρόβλημα είναι ότι το Phaser μπορεί να βγαίνει σε 3 διαφορετικά μοντέλα. Δεν ξέρω το τρίτο αν ήρθε στην Ελλάδα τόσο να κυκλοφόρησε. Είναι το S αυτό που είναι full fairing, που έχει όλο το fairing τέλος πάντων. Αυτό έπεσε στα χέρια μου, καλός κακός, από μια αγγελία τέλος πάντων. Το θέμα είναι το ότι η διαφοροποίησή τους είναι ξεκάθαρα, ξεκινάει από τον κινητήρα και μετά ακολουθάει σε πλαίσιο σέλα 2 άτομα, 1 άτομο, αυτό είναι για 1 άτομο ξεκάθαρα. Και δεν κάνει καθόλου touring. Δηλαδή, έχω προσπαθήσει, έχω κάνει κάτι, πες ότι κάτι σώζει, αλλά. Η Yamaha που το βγάζει τώρα με βαλίτσες λέει ψέματα. Ναι. Λέει ψέματα Yamaha. Ναι. Καταγγέλεις. Ναι. Λοιπόν, να γυρίσουμε τώρα σε αυτό το θέμα και να πούμε ότι αυτό είναι μοντέλο 2016-17 το συγκεκριμένο. Και μέχρι σήμερα ουσιαστικά βγαίνει η ίδια μοτοσυκλέτα με κάποιες διαφορές. Έχει κάτι παραπάνω άλογα, έχει διαφοροποιήσεις, ηλεκτρονικά συστήματα και έχει και μια έκδοση τουρισμού. Δηλαδή, φανταστείτε, θα κάνετε σε αυτή τη σέλα τουρισμό. Έχει βαλίτσες. Έτσι. Έχει μια διαφοροποίηση σέλα. Την έχουν φουσκώσει, την έχουν φτιάξει. Ναι. Εντάξει. Έχει κάποια πράγματα, δηλαδή θα τα πούμε μετά. Λοιπόν, Σταμάτη. Θα την τελειώσουμε. Όχι, σιγά σιγά, να τελειώσει το βίντεο. Στην υγεία σας για λίγο. Εγώ θα φύγω τώρα από εδώ και θα πάω από πίσω και θέλω να μου μιλήσεις για συγκεκριμένους τομείς της μοτοσυκλέτας. Να μου μιλήσεις για τον κινητήρα που ήδη ξεκίνησες να λες. Να μου μιλήσεις και τους ανθρώπους δεν τους ενδιαφέρει να μας πεις ότι έχει 160 άλογα. Έχει 160 άλογα. Θα έχει λίγο παραπάνω έχει τώρα. κυκλοφόρους cross-plane.
έχει 16 βαλβίδες και είναι υδρόψυκτο. Τελειώσαμε με το κινητήρα με τα τεχνικά. Λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει λοιπόν να πεις αυτά τα πράγματα τα τεχνικά, αλλά επί της ουσίας. Πώς τον αισθάνεσαι, τι εκλαμβάνεις. Και μια και λες είχε, να πούμε και αυτό το είχε που περιλαμβάνει κάποιες αλλαγές που έχεις κάνει. Έχεις βάλει την ουρά, έχεις βάλει την εξάτμιση, έχεις κάνει διάφορα άλλα πράγματα στο μηχανάκι, το ξέρω, δηλαδή εκτός από το bodywork, να αναφερθείς και σε αυτά τα πράγματα. Μετά να αναφερθείς για το πώς είναι η σέλα, πόσο αισθάνεσαι άνετα ή όχι, και φυσικά να αναφερθείς στα φρένα. Εάν τυχόν και ξεχάσεις κάτι, θα σου φωνάξω εγώ από πίσω να το θυμηθείς. Εάν τυχόν και ξεχάσεις 2 φορές κάτι, πρόσεξε καλά, θα έρθω και θα σου βάλω τη σκουδιά. Πω, να το ξεχάσω τότε. Πάω. Εσύ εδώ περίμενε, μην φύγεις. Ανοίξουν οι πύλες του παραδείσου, να πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα. Όλα ανάποδα φίλε και ο Θεός βοηθός. Χρειάζεται να έχεις μπροστά ανιχνευτεί για να πατάς τα βήματά του. Άλλες οι ταμπέλες, άλλη σήμαση στον δρόμο κάτω, όλα ανάποδα και ο Θεός βοηθός, αλλά είναι εμπειρία. Είναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν να πούμε κάποια πράγματα γι' αυτό. Ξεκινήσουμε από τον κινητήρα που είπαμε κάποια πράγματα πριν. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο μοτέρ. Ξεκινάει και δουλεύει πάρα πολύ χαμηλά σε σχέση με τα υπόλοιπα τετραγύλια τουλάχιστον που έχω οδηγήσει εγώ. Και αυτό είναι που το κάνει και πρωτοποριακό και ιδιαίτερο. Παρ' όλα αυτά, το αρνητικό ταυτόχρονα στην συγκεκριμένη περίπτωση, τουλάχιστον πάλι για κατά τη δικιά μου άποψη, είναι το ότι δεν μπορείς να κάνεις ένα ήσυχο και ένα ήρεμο ταξίδι, σίγουρα όχι με 2 άτομα. Ας συνεχίσουμε να πούμε τα θετικά, τα οποία είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πλαίσιο, μια πάρα πολύ ωραία οδηγική συμπεριφορά, κοψίματα τιμονιού, να μπορείς να το γύρεις εύκολα, να κάνεις, να παίξεις, να κάνεις 1000 πράγματα. Είναι δηλαδή ένα Street Fighter θα έλεγα. Το Phaser δεν έχει καμία σχέση με αυτό, το τι θα μπορούσε να κάνει. Από εκεί και πέρα, να συνεχίσω... Σούζες κάνει, παιδί μου, σούζες κάνει χωρίς να τραβήξεις, χωρίς να κουμπίσεις απομόνωση, χωρίς τίποτα μέχρι τα... Οι άλλοι, όχι εμείς, οι άλλοι. Ναι, πάντα για τους άλλους μιλάμε, ναι, δεν το συζητάμε. Δεν το συζητάμε. Δεν θέλει προσπάθεια καθόλου, τέλος πάντων. Ναι. Οι άλλοι. Για τους άλλους. Ξέρουνε καλά. Για τους άλλους που βλέπουμε και μας κάνει εντύπωση. Ναι. Να συνεχίσουμε με τα φρένα, τα οποία φρένα, αν κοιτάξετε, έχω κάνει και μια παρέμβαση ήδη, έχω βάλει σωληνάκια υψηλής. Το μηχανάκι φρενάρει 100%. Η αίσθηση θα μπορούσε να είναι καλύτερη και γι' αυτό και στο καινούργιο μοντέλο πιστεύω έχω αλλάξει την τρόμπα την μπροστινή, το οποίο δεν το έχω οδηγήσει ακόμα. Θα το οδηγήσω κάποια στιγμή, να σας πω και τα υπόλοιπα. Όσον αφορά τα έξτρα που φοράει το μηχανάκι, όταν το αγόρασα φορούσε μια πολύ πιο, άμα δείτε την εξάτμιση, δηλαδή έχει καταλύτη και έχει ένα μεγάλο τελικό, το οποίο το αγόρασα χωρίς καταλύτη, full ελεύθερο και ένα πάρα πολύ μικρό τελικό και δεν μπορούσα να ακούσω ούτε τη σκέψη μου, φίλε Γιάννη, αν νομίζεις ότι τώρα είναι δυνατό δηλαδή. Συνέχισα με χούφτες, το fairing αυτό να μπορεί να με καλύψει. Πιστεύω σε καλύβει σε μια, ενώ είμαι και ψηλός, σε καλύβει μέχρι τα 140 χιλιόμετρα άνετα. Από εκεί και πάνω, εντάξει, πρέπει να προσαρμοστείς. Εντάξει, έχω βάλει αυτό το μονόσελο, έχουμε καταργήσει, ούτως ή άλλως δεν έχω δεύτερο άτομο, δεν μπαίνω δεύτερο άτομο και να υπάρχει λόγος, πιστεύω. Θύμισε μου, Γιάννη, τι ξεχνάω να πω. Η θέση οδήγησης είναι ωραία, απλά πιστεύω ότι με την καινούργια της σέλα που βγαίνει στο touring μοντέλο θα είναι καλύτερα και για τον οδηγό και για τον υποτιθέμενο συνοδηγό. Εντάξει. Εδώ π.χ. οι παρεμβάσεις αυτά τα φτεράκια, ναι μεν είναι aftermarket, είναι carbon, αλλά ακόμα και τα γνήσια που φοράει σπάνε με το παραμικρό, δηλαδή έχει πολύ ψεγάδι, πρέπει να το προσέχεις πολύ το μηχανάκι. Για καθημερινή χρήση... Στην πτώση είναι επιρρεπές. Κοίταξε, δεν θα κουμπίσει εκεί πίσω, αλλά άμα κουμπίσει θα σπάσει. Ακόμη και ο ναυάτης να μην προσέξει λίγο να πάει να ανέβει, θα το σπάσει με το πόδι του. Είναι πολύ ευαίσθητο. Για να πούμε την αλήθεια, εχθές είχατε ένα ατύχημα με τη Γεωργία στο Λονδίνο και δεν είναι το μηχανάκι να πάθει κάποια ιδιαίτερη ζημιά, ενώ πέσατε. Πέσαμε σχεδόν σταματημένοι. Ναι, αλλά έχω... Ακούμπησε το μανιτάρι από εδώ λίγο, η χούφτα.
Εντάξει, τόσο έχει μια καρατιμόνα η οποία είναι μεγάλη σχετικά. Το τιμόνι είναι αυτό, είναι πραγματικά. Ναι, βοηθάει Η σίγουρα. κούφτα βοηθάει πολύ. Ναι. Εγώ το μηχανάκι όπως το έχω τώρα, εντάξει, αισθάνομαι 10-15 χρόνια νεότερο σίγουρα και δεν ξέρω αν αυτό αντιπροσωπεύει, δηλαδή δεν θα ήταν μία μηχανή, θα πρέπει να έχεις άλλη μία σίγουρα. Αν έχεις κάτι τέτοιο θα πρέπει να έχεις και άλλη μία μηχανή η οποία ή να κάνεις ένα ταξίδι ή τέλος πάντων μια μετακίνηση καθημερινή, λόγω του ότι το καύσιμο το empty δηλαδή κανονικά είναι empty όπως είναι στα αγγλικά, το οποίο σημαίνει άδειο κατά τη γνώμη μου και κατά πολλών ιδιοκτητών, συνειδιοκτητών. Βέβαια υπάρχει και άλλη μια μετάφραση η οποία θα μπορούσε να τη χρησιμοποιήσει στα υπέρ, την οποία την έβγαλα εγώ και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Είναι mental therapy στην μηχανάκι, είναι καθαρά ψυχολογικό, σε κάνει να είσαι πολύ χαρούμενος. Αυτά θα ήθελα να πω. Λοιπόν, Σταμάτη, εμένα μου έκανε εντύπωση, μπορώ να πω. Μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Όχι τόσο το μηχανάκι, αλλά το γεγονός ότι σου θύμισε μια 15ετία πίσω το μηχανάκι. Ένα Καζιάρ δεν είχες 15 χρόνια πριν που οδηγούσες χωρίς δίπλωμα? Φένα είχα. Τότε ήταν ακόμα χειρότερη κατάσταση. Χωρίς δίπλωμα. Το θέμα δεν είναι τι έκανα Όχι, τότε. εδώ Το θέμα είναι πώς δίπλωμα. αισθάνομαι. Δίπλωμα τώρα έχεις? Έχω. Και τότε. Και τότε. Φίλες και Και φίλοι, τότε είχα. ο Σταμάτης Ακριβώς. οδηγεί πλέον με δίπλωμα. Είναι σημαντικό. Λοιπόν, κατά τα άλλα. Λοιπόν, ναι, η μοτοσυκλέτα είναι πάρα πολύ γρήγορη. Είναι δηλαδή ένα δυνατό μηχανάκι. Είναι ένα μηχανάκι το οποίο κόβει αρκετά στην πόλη. Περνάει, εμείς δεν είχαμε δυνατότητα. Εγώ προσωπικά δηλαδή το παρουσιάσω σαν mini clip. Δεν μπορώ να το παρουσιάσω ως ολοκληρωμένο τεστ. Μια και η δεξιά πλευρά της οδήγησης του Λονδίνου δεν μου επιτρέπει να κάνω πολλά πράγματα. Ναι, η αριστερά πλευρά του Λονδίνου δεν μου επιτρέπει να κάνω πολλά πράγματα. Ταυτόχρονα δεν έχω και δρόμους να βγω να κάνω να δείξω. Αλλά κατά τη διάρκεια που το οδήγησα μέσα στην πόλη, το όσο προσπαθούσα να ξεφεύγει το μυαλό μου από το ποια πλευρά του δρόμου πηγαίνω, είναι πολύ μανιτζέβελο, περνάει πολύ ωραία ανάμεσα από τα αυτοκίνητα, κάνει δηλαδή τις φίνες του. Έχεις τη δυνατότητα να κινηθείς με ταχύτητες στο κυβότιο Τετάρτη και Πέμπτη από πολύ χαμηλές στροφές. Είναι δηλαδή ένα αεροπάτο μηχανάκι. Ο ήχος του είναι ένας από τους ωραίους ήχους που έχω ακούσει σε μοτοσυκλέτα. Και γενικά, Σταμάτη, θα συμφωνήσω μαζί σου ότι είναι μια καλή μοτοσυκλέτα. Βέβαια, η χρηστικότητά του τώρα, αλλά δεν ψάχνεις χρηστικότητα σε ένα τέτοιο μηχανάκι. Όχι. Δηλαδή, σε ένα τέτοιο μηχανάκι θα έχεις ένα σκούτερ, θα έχεις μια άλλη μοτοσυκλέτα, κάτι. Δηλαδή, δεν ψάχνεις χρηστικότητα σε ένα μηχανάκι γυμνό 160 λόγων. Εξαρτάται τη χρήση που θες να του Η κάνεις. χρηστικότητα πιστεύω ότι σε αυτό το μηχανάκι είναι αυτό που λες και εσύ, ότι σου είναι mind therapy, ξέρω εγώ. Ναι, Σαββατοκύριακο. Πώς το είπες. Λοιπόν, Ναι. θα περάσεις δηλαδή καλά, θα το οδηγήσεις το μηχανάκι αυτό, θα βγάλεις δύο αποθυμένα πάνω του, θα περάσεις καλά, θα κάτσεις την Κυριακή να το πλύνεις, να το περάσεις, να το γυαλίσεις με την αληφούλα, να δείξει ωραίο και καλά που είναι το διαστημικό, θα βάλεις τη στολίτσα να πας να κάνεις ένα track day, να κατεβάσεις λίγο γονατάκι, δηλαδή το μηχανάκι είναι, πιστεύω, αυτή η χρήση. Και στο κάτω-κάτω δεν απαραίτητο ένα μηχανάκι για τα drag days να είναι σκυφτό, να είσαι σαν τη σταφίδα πάνω μαζεμένος. Δηλαδή μπορείς να κάνεις άνετα και με ένα μηχανάκι τιμονάτο, έτσι, να είσαι κι άνετος. δυνατό, στιβαρό τιμόνι. Και κάπως έτσι. Λοιπόν, έχεις, φίλε μου Σταμάτη, να συμπληρώσεις κάτι? Όχι, πιστεύω ότι... Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι σχετικά με τα ηλεκτρονικά του. Σε βολεύει το ρολογάκι, το χειριστήριο των ηλεκτρονικών που είναι εδώ πέρα δεξιά, σε βολεύει, ή κάθεσαι και ασχολείσαι, δουλεύετε με το γάντι? Τα ηλεκτρονικά του είναι ok. Το μόνο πράγμα που θα πω για τις λειτουργίες του είναι το ότι έχει τα προγράμματα που έχει γενικότερα για τον γκάζι, το οποίο είναι και αυτό στα αρνητικά, το οποίο δεν το αναφέραμε πριν, είναι το ότι από το πιο χαλαρό στο πιο σπορ η διαφορά είναι απειροελάχιστη. Δηλαδή, έχω οδηγήσει άλλα μηχανάκια κατηγορίας που έχουν αντίστοιχα μόνο για την απόκριση του γκαζιού και είναι ξεκάθαρο όταν το βάζεις στο αρχικό στάδιο με το τελευταίο. Ξεκάθαρο. Βλέπεις τη διαφορά. Σε αυτό η διαφορά δεν τη βλέπεις. Είναι πολύ μικρή στα δεν τη βλέπεις, όχι καθόλου. Εκτός από αυτού, cruise control, όλα αυτά είναι
Full λειτουργήσιμα. Είχε βέβαια ένα recall, αλλά το αλλάξανε μέσα στην εγγύηση όλα το διακόπτη. Από τότε δεν είχε κανένα θέμα. Βασικά δεν μου έκανε θέμα ούτε πριν, απλά ήταν ούτως και άλλως να πάει για να αλλάξει. Αυτά τα πολλά. Να τελειώσουμε τη ζυγουδιά μας, φίλε μου. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Έλα, Γεωργίτσα. Να σε δούμε και σένα. Αφού είπες ότι μέτρησες και άσφαλτο χθες με το μηχανάκι. Λοιπόν, ήτανε ο Σταμάτης, Σταμάτης. Ο Ιωάννης. Ο Ιωάννης. η Γεωργία, Γεωργία. για τα κόκκινα Κόκκινα φεγγάρια, Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Ευχαριστούμε πολύ. Και το Σταμάτη που μας φιλοξένησε. Να είστε καλά, παιδιά. The tank is in perfect condition.